μου, παλικάρια μου, δερβενιώτικα και βαρνιώτικα. Μη με βλέπετε και μ' αρένεστε μένα η μάνα μου. Μάνα μου, μαραβωνιάσιν και με παντρέψει. Μαραβωνιάσιν κι μη παντρέψιν περάστη βλαχιά. Περάστη βλάχια και στην ταταριά πήραν άντρα ταταρού. Πήραν άντρα ταταρούν, πήθηραν αχταταρίσα, πήθηραν αχταταρίσα. Φίλοι μου, η εκπομπή Ταξιδεύοντας με το Θήμιο σήμερα βρέθηκε στον Άγιο Πέτρο Κιλκής. Εδώ τιμούμε το 11ο αντάμωμα θρακιωτών που γίνεται στο Κιλκής. Πρόεδρος του Χορευτικού Συλλόγου είναι ο κύριος Αναγνώστης Θεοφανίδης. Αγαπητέ Αναγνώστη, καλώς σε βρήκαμε εδώ στον Άγιο Πέτρο Κιλκής. Καλώς ήρθατε κι εσείς. Είμαστε πάρα πολύ ευτυχισμένοι που πρώτη φορά ο Πολιτιστικός Σύλλογος Αγίου Πέτρου διοργανώνει τέτοια εκδήλωση στο χωριό μας. Πραγματικά θέλω να πω ότι αυτό το αντάμωμα ενώνει τους συλλόγους όλους, όχι μόνο τους Θρακιώτικους αλλά και τους Μακεδονικούς και τους Αρακατσαναίους και όλους. Είναι πραγματικά μια εκδήλωση η οποία συμβαίνει πρώτη φορά και η συμμετοχή του κόσμου πραγματικά ήταν απερίγραπτη. Είτε οι Μακεδόνες ήταν αυτοί, οι Θρακιώτες, ήταν πραγματικά, δεν έχω λόγια να πω.
Στο σημερινό αντάμωμα θα πάρουν μέρος οι σύλλογοι Πολιτιστικός Σύλλογος Αγίου Πέτρου, Πολιτιστικός Σύλλογος Μεσιάς Αλέξανδρος Βυζάντιος, Πολιτιστικός Σύλλογος Ριζίων, Πολιτιστικός Σύλλογος Γουμένισσας Άγιος Τρίφων, Πολιτιστικός Σύλλογος Βαφιοχωρίου Άγιος Γεώργιος, Πολιτιστικός Σύλλογος Ανατολικορωμιλιωτών Πολυκάστρου. Λίγο πιο δυνατά γιατί η ράτσα. Θρακική Εστία Κιλκής. Λαογραφικός Όμιλος Παιδινού Ορφέα. Πολιτιστικός Σύλλογος Πυργοτού. Πολιτιστικός Σύλλογος Κιλκής Άγιος Τρίφων. Και τέλος, ο Πολιτιστικός Σύλλογος Ξυλοκερατιάς. Την έναρξη της εκδήλωσης θα κάνει ο κύριος Θεοφανίδης Αναγνώστης, πρόεδρος του Πολιτιστικού Συλλόγου Αγίου Πέτρου. Καλησπέρα σας. Έχουμε την τιμή φέτος, για πρώτη φορά, σαν Πολιτιστικός Σύλλογος Αγίου Πέτρου, να φιλοξενήσουμε το 11ο αντάμωμα Θρακιωτών. Είναι η πρώτη φορά που γίνεται αυτό στον Άγιο Πέτρο, κάτι παρόμοιο, δεν έχει ξαναγίνει, και νομίζω ότι είναι από τις επιτυχημένες εκδηλώσεις του Πολιτιστικού Συλλόγου. Είμαι πάρα πολύ συγκινημένος για τους χωριανούς, γιατί σήμερα κατάλαβα ότι δεν έχω λόγια να πω για τους χωριανούς που τόσο πολύ βοήθησαν το Σύλλογο με τα εδέσματα σε κάθε γειτονιά. Εμείς οι Έλληνες, όταν είμαστε ο ένας κοντά στον άλλον, μπορούμε να πετύχουμε τα πάντα, αρκεί να θέλουμε. Αυτό λοιπόν το δείχνει σήμερα. Το έδειξε ο Άγιος Πέτρος, το έδειξαν οι γειτονιές, το δείξαν ότι
Μπορούμε να κάνουμε πολλά. Δεν γίνονται όλα με τα λεφτά. Αρκεί να υπάρχει συνεργασία με τους ανθρώπους. Και τα εδέσματα και τα καλέσματα, γιατί στην ουσία γίναν καλέσματα αυτά στις γειτονιές. Έτσι ήταν η παράδοση. Και να πω εδώ ότι η παράδοση είναι αυτό που κάνει το ελληνικό έθνος. Αν χαθεί η παράδοση, αν δεν είναι αυτή η νεολαία, χαθήκαμε σαν έθνος. Γι' αυτό λοιπόν, παιδιά, συγχαρητήρια και σε εσάς που είσαστε εδώ, συμμετέχετε σε αυτούς τους συλλόγους. Συγχαρητήρια στα διοικητικά συμβούλια που αγώκητα δουλεύουν χωρίς να έχουν τίποτα κέρδος. Απλώς έχουν, αν θέλετε, μέσα σε εισαγωγικά μια τρέλα. Και αυτό μας κάνει και εμάς που ασχολούμαστε με τα κοινά να συμμετέχουμε σε αυτήν όλη την κίνηση για να δείξουμε τον τόπο μας, για να δείξουμε, αν θέλετε, το Δήμο μας, την περιφερειακή ενότητα, την περιφέρεια και όλη την Ελλάδα. Να είστε καλά και πάντα τέτοια ανταμώματα.
μας έχουμε άλλα δύο αγαπητά μέλη της Οργανωτικής Επιτροπής, την αγαπητή Σοφία και τον αγαπητό Κώστα Παπαδάκη, που έτυχε να συνεργαστούμε και στο παρελθόν. Ας ξεκινήσουμε όμως από τις κυρίες, την αγαπητή Σοφία. Αγαπητή Σοφία, τις εντυπώσεις σου για τη σημερινή εκδήλωση, για το σημερινό αντάμωμα. Ήταν μια υπέροχη εκδήλωση. Εμείς σαν μέλη της Οργανωτικής Επιτροπής αυτό που θέλαμε ήταν να συσπυρώσουμε τους στρατιώτες. Νομίζω το καταφέραμε. Σε αυτούς τους δύσκολους καιρούς τους συσπυρώσαμε, αναθερμάναμε τις παλιές μνήμες της πατρίδας και θέλω να πιστεύω ότι και του χρόνου και κάθε χρόνο θα μπορούμε να το καταφέρνουμε αυτό. Το είδαμε εξάλλου και συνεχίζουμε να το βλέπουμε με το χορό και την αγάπη και την προσφορά. Ένα αισιόδοξο μέλλον βλέπεις έτσι με τη νεολαία γενικά, αγαπητή Σοφία? Πρέπει να βλέπουμε, πρέπει να αφήσουμε τη νεολαία στην παράδοση. Είναι χρέος μας. Αγαπάει το σύλλογο, έρχεται. Αγαπάει, αγαπάει. Αγαπάει και εμείς τους βοηθάμε να τον αγαπήσουν ακόμη περισσότερο. Ωραία. Να είσαι καλά, αγαπητή Σοφία. Ο αγαπητός Κώστας. Θύμνο γνωριζόμαστε πολλά χρόνια. Είναι το 11ο αντάμωμα που γίνεται στο νομό Κιλκής από τα θρακικά σωματεία. Είμαι από τους πρωτεργάτες. Είμαι από το πρώτο αντάμωμα μέχρι σήμερα, συμμετέχω σε κάθε αντάμωμα που γίνεται στο νομό Κιλκής. Είναι μια ενέργεια όλων των θρακιωτών που δείχνουμε κάθε χρόνο την αγάπη για την παράδοση, την αγάπη για την ιστορία, την αγάπη για τον τόπο μας. Να είσαι καλά, αγαπητέ Κώστα, έχουμε διαπιστώσει τις δραστηριότητες σου και στο παρελθόν και τον αγώνα σου τον έχουμε δει και εύχομαι πάντα καλή επιτυχία. Να είστε καλά. θα την ανοίξω, την καρδιά την κλειδωμένη σήμερα θα την ανοίξω, στον χώρο να τραγουδήσω, μαύρα μάτια να αγαπήσω, στον χώρο να τραγουδήσω, μαύρα μάτια να αγαπήσω. Μαύρα μάτια σαν κεράσια, μαύρα πρίδιγα σαν αυδελές, μαύρα μάτια σαν κεράσια, μαύρα πρίδιγα σαν αυδελές, άσπρα χέρια σαν τα χιόνια, πως τα παρέπουν τα βαράχιολια, άσπρα χέρια σαν τα χιόνια, πως τα παρέπουν τα βαράχιολια. Να μ' αν κλέφτης να τα κλέψω και στη μάνα να τα δώσω, να μ' αν κλέφτης
αυτής να τα κλέψω και στη μάνα τα δώσω. Να τα μάνα να τα κρύψεις κι αν τα ηρέψω να τα δώσεις. Να τα μάνα να τα κρύψεις κι αν τα ηρέψω να τα δώσεις. Πάμε! Γεια σου Θηροκοκκίνη! Αμέριτη μάνας, δεν μπορώ μάνα, δεν μπορώ, μη πονούν τα κοκάλα. Δεν μπορώ μάνα, δεν μπορώ, μη πονούν τα κοκάλα. Κουκουνούδα αμεριτήτα τους. Δεν μπορώ μάνα, δεν μπορώ, μη πονούν τα κοκάλα. Δεν μπορώ μάνα, δεν μπορώ, μη πονούν τα κοκάλα. Κουκουνούδα αμεριτή πατής. Δεν μπορώ μάνα, δεν μπορώ, μη πονούν τα κοκάλα. Δεν μπορώ μάνα, δεν μπορώ, μη πονούν τα κοκάλα. Κουκουνούδα αμεριτή ο παλαμάνα μου παλά για έναν κοίτα κοκάλα. Ο παλαμάνα μου παλά για έναν κοίτα κοκάλα. Να σ' κάνω πιθύρο, να φιλώ τη χέρα σου κι τη θυγατέρα σου. Δυο φορές τη χέρα σου, τρεις τη θυγατέρα σου. Μη μου ζητάς να σε ξεχάσω, μη μου ζητάς. Πες μου μ' αυτά σου τα δυο σου τα χίλια. Πες μου αν μ' αγαπάς. Πες μου αν μ' αγαπάς. Δε σ' αλλάζω, κι άλλα ματιά δεν κοιτάζω. Τα ούλια μου χωρίς στεριό μοκρόν και τα βιγούλια. Πάπος μη την αγκόκκι σαλαβάρα, πάπος παένει μπροστά. Πάπος μη την αγκόκκι σαλαβάρα, πάπος παένει μπροστά. Ademi
Αυτό που έγινε σήμερα στον Άγιο Πέτρο ήταν από τα αναπάντεχα. Δηλαδή δεν μπορούσαμε ποτέ να σκεφτούμε ότι μπορούσε ο Άγιος Πέτρος να διοργανώσει ένα τέτοιο αντάμωμα και να ενώσει όλες τις φυλές του Αγίου Πέτρου. Ήταν πραγματικά υπέροχο και τα λόγια δικά σας. Εξάλλου το βλέπουμε από το γλέντι, από το χορό, το ασταμάτητο γλέντι που γίνεται και συνεχίζεται μέχρι αυτή την ώρα. Ναι, πραγματικά ήταν κάτι το οποίο το αγάπησε όλο το χωριό και πιστεύω ότι το 11ο αντάμωμα Θρακιωτών είναι μόνο το ξεκίνημα για τον Άγιο Πέτρο. Η επιτυχία πού οφείλεται σήμερα? Στην αγάπη του συλλόγου, στην οργάνωση του συλλόγου? Οφείλεται στα πάντα. Οφείλεται και στην αγάπη για το σύλλογο που φάνηκε σήμερα, στην Οργανωτική Επιτροπή και σε όλο το χωριό, σε όλη τη συμμετοχή του χωριού, όλο το χωριό και όχι μόνο. Ωραία, να ευχηθούμε και καλή συνέχεια στο σύλλογό σας. Να είστε καλά. Ευχαριστώ και εγώ με τη σειρά μου θέλω να ευχαριστήσω το Θήμιο τον Κοκκίδη, γιατί ευτυχώς είναι και αυτός και στηρίζει τις παραδόσεις των χωριών, τις εκδηλώσεις και πραγματικά είμαι πολύ περήφανος γιατί ακόμα υπάρχουν κανάλια που ασχολούνται με την παράδοση. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα ζουν και θα υπάρχουν. Να είστε καλά αγαπητέ Άκη. Ευχαριστώ πολύ και εγώ. Και εγώ ευχαριστώ. Γεια σας. Ταξιδεύοντας με το Θήμιο κάπου εδώ έφτασε στο τέλος της. Από το Θρακιώτικο αντάμωμα και από τον Άγιο Πέτρο Κιλκής ραντεβού στην επόμενη φορά σε καινούρια μέρη. Ως τότε γεια και χαρά σας.
Por